πιο πολύ. Βέβαια, εγώ νιστάζω όλη την ημέρα. Λες να έχω τίποτα? Θα ρωτήσω τον κύριο. Ωραίο πράγμα να δουλεύεις σε γιατρό. Όποτε τον χρειαστείς, τον έχεις δίπλα σου. Καλά κάνουμε και μένουμε εδώ. Δεν είναι και άσχημα. Βέβαια, ήτανε καλύτερα πρωτού 6 μήνες. Πρωτού ο κύριος γνωρίσει την κυρία. Όχι πως η κυρία είναι κακιά, κάθε άλλο. Και αφού ήθελα να παντρευτεί, σκέψου να μου φέρνει κανένα βούρλο. Όχι, όχι. Καλύτερα με την κυρία Ιβών. Πέρασε η ώρα. Ώρα να ξυπνήσω τον κύριο. Ξέρετε, το δικό του δωμάτιο είναι από εκεί. Και της κυρίας από εκεί. Κοιμούνται χωριστά. Δεν ξέρω. Μπορεί να συνηθίζονται αυτά στις καλές κοινωνίες. Τι με νοιάζει εμένα. Κύριε! Κύριε! Πάλι κοιμήθηκε βαριά. Άδειο το δωμάτιο. Και το κρεβάτι του στρωμένο. Πάλι δεν γύρισε χθες το βράδυ εδώ ο κύριος. Και η κακομοίρα η γυναίκα του κοιμάται εκεί του καλού καιρού χωρίς να υποψιάζεται τίποτα. Δεν ξέρω. Μπορεί να συνηθίζονται αυτά στις καλές κοινωνίες. Να μην υποψιάζονται τίποτα οι κυρίες. Καλημέρα, κυρία. Ο γιατρός δεν ξύπνησε ακόμα. Τι? Ναι. Όχι, όχι. Όχι είναι. Γιατί τρέμεις? Εγώ τρέμω, πού τρέμω, γιατί τρέμω? Τρέμεις ολόκληρος. Από ταραχή, από πλακία. Μη πείτε. Μα γιατί? Ο κύριος είναι... Τι είναι ο κύριος Ετιέ? Ο κύριος είναι άρρωστος. Ο άρρωστος! Τον έχω αποχρέωση! Άρρωστος. Είπα εγώ άρρωστος. Υπερβολές. Αδιάθετος είναι. Όπως σκόνη που είχε εδώ μέσα. Να πάω πρώτα εγώ να καθαρίσω και μετά. Να καθαρίσεις! Κι ο άντρας μου να κοιμάται! Τι είναι αυτά που πήρες? Δεν ξέρω τι είναι αυτά που λέω. Ξέρω τι είναι αυτά που δεν λέω. Το κρεβάτι είναι στρωμένο! Ο σύζυγός μου δεν κοιμήθηκε εδώ χθες το βράδυ! Μπράβο, Ετιέ! Ποιος ξέρει πόσο σου θέλει για να το καλύπτεις! Όχι, κυρία, εγώ δεν για να μην στενοχωρηθείτε και... Σε ευχαριστώ πολύ που με σκέφτηκες, Ετιέ. Φοβερό! 6 μήνες παντρεμένη για να το κάνει αυτό! Η κακομοίρα. Και ακόμα δεν έχει δει τίποτα. Ποιος είναι? Άνοιξε, εγώ είμαι. Έρχομαι. Ο κύριος διανυκτέρεψε εκτός έδρα. Όχι! Δηλαδή και όχι και ναι. Το πήρε η γυναίκα μου. Η γυναίκα σας μόλις επέστρεψε στο δωμάτιό της και αν κρίνω από την έκφρασή της, δεν ήταν και το πιο χαρούμενο πλάσμα στον κόσμο. Χώρια που... Χώρια που τι? Σας πήρε είδηση. Γαμώτο! Κύριε, αυτό που κάνατε ήταν μεγάλο λάθος. Αν θα θέλετε να πείτε σε ένα φίλο την αλήθεια. Σε ποιο φίλο? Σε μένα. Απαιτώ να έχεις πάντοτε συνέστηση της κοινωνικής και επαγγελματικής σου τάξης. Μάλιστα, κύριε. Τι νύχτα κι αυτή. Αναγκάστηκα να κοιμηθώ στη σκάλα. Θα είμαι πιασμένος μία εβδομάδα. Τι μου ήρθε να πάω στο χώρο της όπερας? Ο κύριος πήγε στο χώρο της όπερας. Ναι. Δηλαδή τι σε νοιάζει εσένα, τράβα στην κουζίνα κι ας είμαι ήσυχο. Όπως διατάξει ο κύριος. Καλά, περίμενε. Χρειάζομαι κάποιον να μιλήσω, έστω και εσένα. Δεν ήθελα να πάω στο χώρο της όπερας, αλλά κύριος ο δαίμονας, η κυρία δεν επέμενε. Παντρεμένες και ωραίες δεν πρέπει να πηγαίνουν σε γιατρούς γιατί... Άντρες είναι κι αυτοί. Στις 2 ακριβώς κάτω από το μεγάλο ρολόι μου έχει υποσχεθεί. Και εγώ την περίμενα το ζώο μέχρι τις 3. Όταν καταλαβαίνω πως μέσα στις φεύγω έξαλλος, φτάνω εδώ πέρα κουρέλα από την κούραση, ψάχνω για τα κλειδιά που κλειδιά, στα άλλα μου ρούχα, και πώς να χτυπήσω το κουδούνι που θα ξύπνα η γυναίκα μου, και πώς να σφάσω την κλειδαριά που μόνο μία φωτογλυφίδα βρήκα στην τσέπη μου. Πέφτω και κοιμάμαι στη σκάλα όπως. Την επόμενη μέρα το πρωί, πού να σηκωθώ. Η μέση μου, σαν σουγιάς περπάτακα. Ακόμα πονάω. Μιστάζω, πεινάω, διψά, όλα τα έχω. Δηλαδή, κύριε, με όλο το σεβασμό. Στο βράδυ δεν Δεν τι. δεν τον πνίξατε το κουνέλι. Είσαι γενέστατος.
Τράβα στην κουζίνα κι άλλες κανένα παπούτσι. Μάλιστα, κύριε. Εδώ σε πουλάκι! Πού θα πρέπει να το πουλάξω? Στο σπίτι είναι. Γιατί σκόθηκες από τα άγρια χαράματα? Και εσύ το ίδιο! Εγώ σκόνομαι νωρίς, οπότε με απασχολεί κάτι. Πού ξανακοιμήθηκες? Λέω, πού ξανακοιμήθηκες? Καλά, μην ουρλιάσεις, άκουσα. Λοιπόν, χτες βράδυ βασικά κοιμήθηκα οπωσδήποτε εκεί που σου είχα πει. Τι μου είπες? Ότι θα πάω στο Βασιλιά που είναι πολύ άρρωστος. Και εκεί κοιμήθηκες? Άκου σου λέω, παιδί μου, είναι πολύ άρρωστος. Του δίνει ψυχή, μετρημένες είναι οι ώρες του. Σε ψυχάρει. Μη μου λες! Μέχρι και καθρεφτάκι του βάζω στο στόμα να δω αν αναπνέει. Κι ανέπνε! Λιγάκι. Με βραδινά ρούχα! Όπως είναι. Πέντε με αυτό σχηρόκο πιθανάτο. Ποια βραδινά μου λες, πιτζάμες που φορούσε ο άνθρωπος. Εσύ εννοώ! Κονάκι ήσουν και το ξετυχτούσες όλο το βράδυ με βραδινά ρούχα! Εγώ, βραδινά. Άνε, να σου ασχίσω. Ο Μπασίνε, χαίρεται στην ιδέα που είναι άρρωστος. Γι' αυτό εγώ του λέω. Έχω να πάω κάπου με τη γυναίκα μου, αλλά στο γυρισμό θα έρθω να σε δω για κάτι. Κατάλαβες? Μεγαλοφιλές! Δηλαδή ο Μπασινέ είναι τόσο σοβαρά! Μα τι λες, εγώ τον έσβησα ήδη από το καρνέ μου, πάει. Τον χάσαμε τον Μπασίνε. Ο κύριος Μπασινέ. Καλημέρα, γιατρέ! Καλημέρα, ωραία μου κυρία! Κάτσε εσύ εδώ στο πλευρά στο σπίτι σου και να πεθαίνεις. Δεν με ξυλώθηκα! Πώς είσαστε κύριε Μπασινέ! Μια χαρά! Χαραχάρος, δεν περιμένει ο χάρος. Σκάσεις άρρωστος, πεθαίνεις τώρα που να δεν κατάλαβες. Γιατί επιμένεις κανένα? Για να λέω ο ίδιος ο κύριος Μπασινέ ότι είναι καλά, σημαίνει ότι είναι καλά! Ποιος αυτός? Αυτός δεν ξέρει τι του γίνεται. Εγώ ξέρω γιατί εγώ είμαι ο γιατρός. Και ένα κι άλλο και στους δύο. Όσο το Μπασινέ καπούτ, μας τελείωσε. Ποιος εγώ? Ναι, εσύ. Έχεις ήδη πεθάνει, αλλά εσύ δεν το ξέρεις. Εγώ το ξέρω γιατί εγώ είμαι ο γιατρός. Μα τι λέει? Λέει ότι σας ξενύχτησε χθες βράδυ! Εμένα! Εσένα, μα δεν βλέπεις. Έχει προφανάτες παραισθήσεις. Ας το να σβήσει ήσυχα. Δίνε τη Λίδια. Εγώ όταν βλέπω ροδοκόκκινος όμως χαράκι. Πρέπει να ενημερώσω αμέσως στη μαμά. Θα τα ξαναπούμε κύριε. Εκτός από ηλίθιος, έχει χοντρόπουτσος. Δεν κατάλαβες? Δεν καταλάβω τι! Ότι με έβαλες σε λούκι. Τι λούκι! Εγώ σε λέγα τιμοθάνατο, κάποιο λόγο. Έτσι δεν είναι. Γιατί λοιπόν εσύ δεν έκανες το τιμοθάνατο? Και πρώτα απ' όλα, γιατί ήρθες στο σπίτι μου από τα άγρια χαράματα. Να σου μιλήσω! Όφιλες να ξέρεις ότι σε έχω σχεδόν πεθάνει. Δεν μου τα πες! Σου το είπα όταν πήγες και όφιλες να δείχνεις μελοθάνατος. Μα μου έρχεται δουλειά! Τέλος πάντων, λέγε. Είμαι ξενύχτης. Δεν έχω κλείσει μάτι όλο το βράδυ γιατί την έβγαλα στη σκάλα. Δεν μου έρθει καλά! Λύθια. Λοιπόν, εγώ ήρθα για μια εξυπηρέτηση. Α, καλά λέγε εσύ. Σε 3 λεπτά θα έρθεις με μια το οποιαδήποτε. Και θα μου πεις ότι ένας κύριος θέλει να με δει. Για να φύγει αυτός ο στόχος από εδώ μέσα που το ήρθε η πεθερά μου. Η γνωστή μέθοδος. Μάλιστα, κύριε. Θέλω να με βοηθήσεις με την κληρονομιά μου. Πίστεψες επιτέλους ότι πεθαίνεις? Ενώ αυτή που μ' άφησε η θεία μου. Ένα ολόκληρο κτίριο, εδώ μιλάνε, εδώ δίπλα σας. Είναι όλο ξενίκιαστο. Μήπως θα μπορούσες να το έλεγες στους πελάτες σου? Μπορεί κάποιος να ψάχνει για σπίτι. Και ήρθες πρωί-πρωί με την τσίπλα στο μάτι να μου πεις να σου κάνω το μεσίτη. Κι άλλα τι κάνεις έτσι. Άλλωστε θα βγάλεις και εσύ κάτι από αυτή την ιστορία. Τα διαμερίσματα είναι τόσο χάλια που όλοι θα αρρωσταίνονται. Μάρα στο διάλογο και νοικιάζω από τα... Το ένα διαμέρισμα εδώ είναι θαύμα. Όλα τα υπόλοιπα έσχος. Αυτό το ένα ήταν ενοικιασμένο σε μια μοντελίστ, η οποία έφυγε ξαφνικά και μου άφησε 3 νοικιά απλήρωτα. Μοντελίστ. Έτσι δίνονται. Ο Δεστρούλα έκανε. Αλλά μην είχες πτώσει ένα συμβολογράφος, ο οποίος ήταν παντρεμένος με την... Άσε με ρε φίλε. Είμαι ξενύχτης, είμαι τσαντισμένος και σου μιλάς και πουτάνες. Όχι, εγώ για το σπίτι σου μιλάω. Μπορείς να με βοηθήσεις. Σε λίγο θα με κότιμο. Αφού φαίνεσαι μια χαρά. Εδώ εγώ, από τότε που μ' άφησε η γυναίκα μου, Είσαι παντρεμένος, δεν μου το έχεις πει αυτό. δεν το λέω πια. Αποφεύγω. Με πληγώνει. Από τότε που την έχασα τόσο ξαφνικά. Καρδιακό. Όχι, Χτίσιμο. όχι, όχι. Αυτοκτονία. Όχι, όχι. Καρκινός. Στρατιωτικός. Πάλι αυτοκτονικός καρκινός. Στρατιωτικός μεγαλόνια. Την άφησα για 2 λεπτά στο πάρκο να πάω να αγοράσω πουρα και
εκείνη το έσκασε με ένα στρατιωτικό. Συγγνώμη, Μπασινέ, κάποιος τι πάει. Ένας κύριος έχει ραντεβού μαζί σας. Ιδού το επισκεπτήριό του. Συγγνώμη, Μπασινέ, πρέπει να τον δω αμέσως. Πώς βαριέμαι, Θεέ μου, αλλά πρέπει. Να του πεις ότι έχεις δουλειά. Και εγώ θα μείνω εδώ μέχρι να βαρεθεί και Όχι, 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 αυτό δεν γίνεται, θέλω να με δει μόνο μου. Καλά, ποιος είναι αυτός? Α, ο Τικούρα. Αυτό το ξέρω κι εγώ, θα μείνω να του πω μια καλή μέρα. Και μετά φεύγω και σας αφήνω να τα πει. Όχι, δεν είναι ο τύπο που ξέρεις, είναι ο πατέρας του. Δεν έχει πατέρα. Πώς μήτρωσε. Ο θείος τότε, ναι, ο θείος του και θέλω να με δει μόνο μου. Σε παρακαλώ, πήγαινε μέσα. Καλά, καλά. Θέλω να σου πω για αυτό το σπίτι, θα περιμένω εδώ δίπλα. Μου ήρθε μια ιδέα. Για να μην σε πρίξει την πολυλογία, χτύπασε 3 λεπτά του κουδούνι και εγώ θα στείλω με τον Ετιέπ το επισκεπτήριό μου που θέλω να σε δω δικό του. Καλά, καλά, πήγαινε μέσα. Έχει ένα καναπέ, πέσε και κοιμήσου αν θέλεις. Ο κύριος θα μπορούσε να χρησιμοποιεί τις ιατρικές του μεθόδους για να απαλλάσσεται από ανεπιθύμητους επισκέπτες. Δηλαδή. Λίγο καταρκτικό στο καφέ, ίσως. Πιάνει, σοβαρέψου. Απλώς με πτώμα μου θες το βράδυ. Κλείσε την πόρτα και να με ενοχλήσει κανένας, κατάλαβες. Έχει καλώς, κύριε. Πότε να σας ξυπνήσω? Αύριο μεθαύριο. Εντός της εβδομάδας, δηλαδή. Δίνεται ο Τιέν. Καληνύχτα. Απετάτε εδώ μέσα στην κόρη μου και τα γαμπρό μου! Αναγγέλω την άφηξη της προσφυλούσας πεδεράς. Αναγγέλω την άφηξη της προσφυλούσας μητρός. Τα χρυσά μου τα παιδιά! Τα καλά μου τα παιδιά! Όχι, μας πιάσαν. Μαμά! Κοριτσάκι μου! Και εσύ γαμπρέ μου, δεν θα με φιλήσεις! Ευχαρίστησή μου, μονάχα να συνέλθω από το σοκ. Πότε προλάβατε και ήρθατε. Εγώ φυλάκι. Πολύ κουνάτι και θα διαλυθώ. Κι εγώ σου ένα παιδί μου! Είχα ξαπλώσει για λίγο. Αχ, πόσο χαίρομαι που σας βλέπω! Προσέχτε, μητέρα, θα μιλιάσω το φορεμάζι από τα δάκρυα. Έλα, μαμά, μην κλαις. Δεν κλαίω. Εξωτερικεύω τα συναισθήματα χαράς μου. Παιδί μου, αδυνάτησες και εσύ, μου. Είσαστε όμως και οι δύο πολύ καλά. Γιατί φοράς μαύρα εσύ, σε κηδεία θα πας. Χθες βράδυ ξενύχταγε κάποιον πελάτη του που όφιλε να έχει πεθάνει. Γιατί γαμπρέ μου, δεν βγάζεις αρκετά από το ιατρείο σου. Έγινες και νοσοκόμος τώρα. Κάνε περορίες όταν χρειάζεται. Υπερορίες σ' άλλα κρεβάτια, μητέρα. Γιατί το λες αυτό, μωρό μου. Κάτι έχετε εσείς οι δυο. Μήπως μαλώσατε. Όχι, όχι, όχι. Απλά σηκωθήκαμε με άσχημη διάθεση. Όποιος κοιμήθηκε. Καλά, καλά, μην κάνετε έτσι. Τώρα που ήρθα εγώ, όλα θα διορθωθούν. Δύο πατριάνθρωποι και να μαλώνετε. Ο κύριος Μπασινέ. Πες το ότι είμαι κλεισμένος για όλο το μήνα, για όλο το χρόνο. Ποιος είναι αυτός που σε ζητάει. Ένας μάπας. Παίρνει την μπλούζα μου. Μάλιστα, κύριε. Με ξέχασες το σιωρί μέσα. Τότε πήγες να βγεις, πες μέσα. Ποιος είναι αυτός. Ένας πελάτης μου, ο Πολυάρρωστος που λέγαμε. Γιατί τον έχεις εκεί μέσα. Έχει αρρώστια του, είναι φοβερά μεταδοτική. Τι μου πεις. Έχει την πιο μεταδοτική αρρώστια σε όλο τον κόσμο και να σκεφτεί το όνομά σας, κολλάτε. Γι' αυτό δεν πρέπει να συγνωρίσει. Εμένα όμως δεν με σκέφτηκε χθες το βράδυ. Κάτι συμβαίνει εδώ μέσα. Γαμπρέ μου, από το να μου αμέσως τι συμβαίνει. Παρακαλώ να με αφήσεις μόνο με την κόρη μου. Ευχαρίστηση. Ναι, εσύ. Για πες μου, τι ήταν όλα αυτά τα υπονοούμενα για τον άντρα σου. Είμαι τόσο δυστυχισμένη. Γιατί, κοριτσάκι μου. Ο Πατρίκ δεν ήρθε εδώ χθες το βράδυ. Κάπου γύριζε. Μπορεί να το σου κάνει κι άλλα βράδια. Πού να ξέρω. Τι πάει να πει που να ξέρεις. Δεν το παίρνει είδηση όταν φεύγει. Πώς να το πάρω είδηση. Δεν είναι άδειο το κρεβάτι. Ποιο, το δικό μου ή το δικό του. Τι εννοείς το δικό σου. Το δικό μου κρεβάτι είναι από εκεί. Και το δικό του από εκεί. Μόνο 6 μήνες παντρεμένοι και κοιμάστε χωριστά. Από την πρώτη νύχτα του γάμου, μαμά. Έρχεται στο δικό μου το κρεβάτι όποτε θέλει αυτός. Μου το είπε από την πρώτη νύχτα. Στο δικό σου κρεβάτι θα... Γιατί το δικό μου κρεβάτι το θέλω καλοστρωμένο μετά για να κοιμηθώ. Ό,τι μας λέει! Φρικτό! Φρικτό! Το διπλό κρεβάτι είναι ο ιερός τόπος του γάμου. Είναι η πεμπτουσία της συζυγικής ζωής. Ο στυλοβάτης της οικογένειας. Είναι το θεμέλιο της συντροφικής... Δεν πλησιάζετε! Μην κοιτάτε! Ποια είστε εσείς, κυρία μου. Μην ρωτάτε το όνομά μου! Φύγετε πίσω στο δωμάτιο! Θέλω να δω τον γιατρό. Για να σας ξενυχτήσει κι απόψε.
Μία λέξη υπάρχει για σας, κύριε. Προαγωγός! Τι να τα βλέπετε. Με πλησιάζετε! Γυρίστε αμέσως στο κρεβάτι σας! Το κρεβάτι. Το θάνατο! Γιατί, κυρία μου, δεν θέλετε να πεθάνετε οριζοντίως, όπως όλος ο κόσμος! Δεν σας καταλαβαίνω όλους. Εγώ αισθάνομαι μια χαρά. Μπορείτε να πείτε στον γιατρό μου ότι θα τον... Ναι, ό,τι θέλετε, φύγετε εσείς, Να ό,τι φύγετε, θέλετε! να τον δίπλα. Ναι, φύγετε! Ευχαριστώ. Μπορώ να σταθώ χείρα σας. Ούτε τον πόδα μου μακριά! Όπως η τιμή. Χαίρετε. Μα δεν μου λες, τρελάθηκε ο άντρας σου. Φέρνει ένα τόσο άρρωστο άνθρωπο εδώ μέσα. Τι λέγαμε. Αν δεν τον άντρα σου. Λοιπόν, ο άντρας όταν γύρισε χθες το βράδυ σπίτι. Όχι, Μανούλα! Και είμαι τόσο δυστυχισμένη! Τι κλαις, κοριτσάκι μου, τι κλαις. Όνομα ξέρεις, όνομα. Όνομα, επίθετο, ύψος, βάρος, χρώμα μαλλιών, τα πάντα. Όταν ένας σύζυγος μένει έξω από το σπίτι όλο το βράδυ, σίγουρα δεν κάνει ολονυχτία σε εκκλησία. Στοιχεία ξέρεις. Στοιχεία δεν ξέρω. Χθες βράδυ όμως. Βρήκα αυτό εδώ το γάντι στην τσέπη του. Γυναικείο γάντι και από χέρι μικρό. Να, έχουμε ένα στοιχείο. Δεν μου λες. Διάβασα στην αλληλογραφία του σήμερα. Μαμά, δεν επιτρέπονται αυτά στην τάξη μας. Χρυσό μου, οι τάξεις καταργούνται όταν πρόκειται για την οικογενειακή μας γαλήνη. Άλλωστε όλες οι φίλες μου διαβάζουν την αλληλογραφία των συζύγων τους. Είναι μια μόδα που δεν πέφτει ποτέ. Θα σε τα θυμίσω εδώ. Πάτρικ! Μάλιστα, αγαπητή μητέρα της λατρευτής μου συζύγου. Μπαίνω αμέσως στο θέμα. Αναγνωρίσεις αυτό το γάντι! Φυσικά το ψαχνάω όλο το πρωί. Μην με αγγίζεις! Πού ανήκει αυτό το γάντι? Όπου θα πει που ανήκει στο έθνος. Αστέρι, φυσικά δικό μου είναι. Δικό σου τόσο μικρό! Το πήρα μικρό για να έχει καλή εφαρμογή στις επιχειρήσεις. Εσύ με σαν τα γάντια γυρίζεις! Να το φοράω πριν από την εγγύηση. Κάνω προπόνηση στα δακτυλά μου. Να έτσι. Το γάντι είναι γυναικείο! Μπήκε στο πλήσιμο. Και τόσο μακρύ! Όσο κασεφάρδος το πήρε σε μήκος. Είναι νόμος της φυσικής. Τόσο μπαίνει, τόσο βγαίνει. Εδώ πρέπει να το έτσι! Ναι, είναι ότι διαβάζετε ανάποδα. Γαμπρέ μου, νομίζω ότι είμαι τόσο ηλίθια! Ας αφήσουμε τις προσωπικές εκτιμήσεις. Να σου πω ότι θεωρώ τη συμπεριφορά σου απέσια. Ο σύζυγος είσαι παράδεκτος, ακατανόμαστος, ανεπίτρεπτος! Αυτά είμαι εγώ. Μένεις έξω από το σπίτι σου ολόκληρο το βράδυ και το πρωί, βρίσκεται αυτά και την ιδιωμένη στην τσέπη σου! Να σας είπα μπήκε στο πλήσιμο. Εσύ μου είπες! Και εγώ σου λέω κακομοίρη μου, πως αν βεβαιωθώ τίποτα στην κόρη μου θα έχεις να κάνεις μαζί μου! Στη διάθεσή σας όποτε θελήσετε. Μην ξεχνάς ότι ορκίστηκες πίστη στον ιερέα που σας πάντρεψε. Στον ιερέα, όχι σε εσάς. Και θα πρέπει να ξέρεις ότι σύμφωνα με τον νόμο η γυναίκα ακολουθεί τον σύζυγό της. Επομένως θα σε ακολουθώ παντού. Και θα σε παρακολουθώ. Ο νόμος λέει για τη σύζυγο, δεν λέει για την πεθερά. Άκαρδε! Θα χωρίσεις για πάντα το παιδί της! Ωραία, δεν πάτε στο διάλογο. Τι τόλμησες να πει! Όλοι σας! Εγώ είμαι ο κύριος σπιτιού! Εγώ κάνω ό,τι θέλω! Εγώ διατάζω και δεν δίνω λογαριασμό σε κανέναν, ούτε σε εσάς! Γιατί δεν πάτε μια βόλτα? Έχω αρχίσει να υποπτεύομαι ότι είμαι ανεπιθύμητη εδώ μέσα. Αργείτε να αρχίσετε τα πράγματα γενικώς. Ακούσε εκεί, στο σπίτι του ίδιου μου του παιδιού! Του ίδιου, όχι του άλλου, παιδιού! Να με πατάνε, να με τσαλακώνουνε, να με πετάνε έξω! Θα φύγω! Ναι, θα φύγω! Και δεν θα με ξαναδείτε ποτέ πια! Θα φύγω! Έφυγα! Πες πως έχω φύγει! Μέχρι να συμβεί το πολυπόθητο φεύγω εγώ, δεν αντέχω άλλο. Πρέπει να φύγω, να μην βλέπω αυτή την κατάδια εδώ μέσα! Τα ίδια έκανε και ο άντρας μου στη δική μου μανούλα! Δεν θα μείνω τη στιγμή! Θα βρω άλλο σπίτι! Υπάρχει εδώ κοντά ένα επιπλωμένο διαμέρισμα καταπληκτικό. Ακούστε με. Υπάρχει εδώ πιο κάτω. Εδώ μιλάνε 70. Ένα διαμέρισμα. Θα το δείτε και θα τρελαθείτε. Μήπως μένετε ποτέ εσείς εκεί? Όχι. Ήταν ενδικασμένο σε μια μοντελίστη. Μοντελής. Έτσι δηλώνει. Μόλις του λένε. Αλλά μην έχεις τόση Δεν με αστυνομία. ενδιαφέρουν τα προσωπικά των προκατόχων, κύριε. Το σπίτι είναι βολικό. Ξαπάτε. Το θέλετε για να μένετε. Τι είναι, βόσκο! Μερικές φορές ο κόσμος νοικιάζει σπίτια για άλλους σκοπούς. Κύριε! Αλλά για εσάς ναι. Είναι βολικό. Όπως όλα τα διαμερίσματα στην περιοχή μας δηλαδή. Πολύ καλά. Θα ήθελα να το δω σήμερα κιόλας. Να μου πείτε πότε ακριβώς για να σας περιμένω. Εγώ τώρα φεύγω. Από αυτόν εδώ τον οίκο της απολίας. Βρήκα σπίτι! Το σκέφτηκα. Λοιπόν, θα νοικιάσω εγώ το διαμέρισμά σου. Δεν γίνεται. Το νοικιάσα. Πότε πρόλαβες, σε ποιον? Την πεθαρά σου. Ας το πάνω μου. Θα της πω όταν κανένας σε μοπτήσει και μέσα και αν θέλετε να πατήσει το πόδι της. Είσαι σίγουρος ότι το θέλεις. Μην μου μείνει ξενίκες αυτό τώρα που βρήκα
κοροϊδό. Σκάσε, το θέλω εγώ! Άκου κάτι πιστευτικό τώρα. Το θέλω εγώ γιατί τώρα τελευταία έχω ξεκινήσει μια περιπέτεια. Πλατωνικά πράγματα, ξέρεις, φυλάκια και τέτοια. Αλλά είμαι σίγουρος ότι σε μία εβδομάδα θα την έχω καταφέρει την κυρία. Και ότι θα χρειάζομαι νέο διαμέρισμα. Ξέρεις, είναι παντρεμένη, πελάτησά μου. Τι είχε? Τίποτα μεταδοτικό. Ανόητε, γρήπη πριν 3 εβδομάδες. Τις έκανε τριβές και τις πέρασε. Κάτσε. Δεν τον έχω δει ποτέ μου. Λοιπόν, λέγε, πόσο θέλεις για το διαμέρισμα? 250 φράγκα. Το χρόνο! Φίλε μου, έκανε special τιμή. Το μήνα. Και αυτό ρημάδι. Άμα δεν το θέλεις, υπάρχει η πεθερά σου που περιμένει. Καλά, καλά, θα το πάρω. Από πότε? Από σήμερα, φυσικά. Βέβαια είναι σάφια κατάσταση. Κουρέλια και σκουπίδια παντού. Βλέπεις, έμενε εκεί μια μοντελίστ. Η οποία δηλαδή μολύστρα ήταν, αλλά την είχε σπιτώσει ένας... Σωστό. Από αύριο θα το πάρω. Για να πας σήμερα να το καθαρίσεις. Να σου πω για τη μοντελίστ. Που λες, Όχι, το ξανασκέφτηκα. Από σήμερα θα το πάρω. Μπορεί να έχω συνάντηση σήμερα και πας εσύ αύριο και το καθαρίσεις. Κύριε, στον προθάλαμο βρίσκεται η κυρία Ομπέν. Να το! Εσύ, να πας μέσα να ετοιμάσεις το συμβόλαιο. Εσύ, βγάλε μου την μπλούζα μου. Bonjour, καλέ μου! Bonjour! Αργότερα, πήγαινε μέσα, παιδί μου. Και τι να την κάνω την μπλούζα, κύριε? Φόρε την να τους προστάξεις να πεις ο γιατρός. Πήγαινε. Γιατί με έστειλες στην όπερα? Αχ, είμαι σκαζωμένη. Νόμιζα ότι ο άντρας που θα γυρνούσε εδώ και εκεί να δει γνωστούς του στο χώρο, αλλά εκείνος έμεινε κολλημένος δίπλα μου όλο το βράδυ. Ναι, το υπέθεσα ότι κάποια Εδώ και αρκετές ημέρες δεν με αφήνει στιγμή μόνη μου. Το πιάνουν κάτι τέτοιες μανίες. Να σκέψω ότι και τώρα είναι κάτω και περιμένει. Ήθελε να ανέβει, αλλά το κατάφερα. Μπράβο. Αυτός μου λείπει εδώ μέσα. Γλυκιά μου Σουζάν. Μικρούλα μου Σουζάν. Αχ, καλέ μου, θα έπρεπε να ντρέπομαι που κάθομαι και σ' ακούω να μου λες τέτοια παντρεμένη γυναίκα. Όχι, τα παραλέγεις. Αφού δεν τράπηκα από την πρώτη στιγμή. Είναι πολύ αργά, γλυκιά μου Σουζάν, πολύ αργά. Αλλά πρέπει να σου πω ότι είναι η πρώτη φορά που τολμάω κάτι τέτοιο. Ναι, αυτό μου το έχει πει τουλάχιστον 100 φορές. Και αυτό με ξετρελαίνει περισσότερο. Άκουσε όμως, δεν μπορούμε να βλεπόμαστε πια εδώ. Τώρα είσαι καλά και δεν δικαιολογείται να έρχεσαι στο γιατρό τόσο συχνά. Θα μας πάρουν είδηση. Κάπου θα προσέξει ότι δεν είμαστε γιατρός και ασθενείς. Αλλά δύο καρδιές ερωτοχτυπημένες. Δύο υπάρξεις τρισευτυχισμένες. Δύο ψυχές κεραυνοβολημένες που ταξιδεύουν ψηλά στους τρυφερούς κήπους του πάθους. Αχ, αν μας πάρουν είδηση χαθήκαμε. Και χάνουμε και το κυριότερο. Τη γοητεία του παράνομου. Και είπες ήταν η πρώτη φορά που... Μπράβο, αντίληψη. Λοιπόν, αν θέλεις, μπορούμε να βρεθούμε και σήμερα, σε ουδέτερο έδαφος. Σε έδαφος αποκλείεται. Θα λερωθούν τα ρούχα μου. Άσε και θα το καταλάβει και ο άντρας μου. Αν ήταν σε κανένα διαμέρισμα, συζητήσιμο. Αυτό εννοώ. Έχω νοικιάσει ένα διαμερισματάκι εδώ παραδίπλα, στην οδό Μιλάν 70. Είναι και επιπλωμένο. Πολύ ωραία η πρότασή σου. Όμως πρέπει να μου δώσεις το λόγο σου ότι ο έρωτάς μας θα μείνει... Πώς μου την είπες τη λέξη? Ποια λέξη? Ότι ο έρωτάς μας θα μείνει... υποτονικός. Πλατωνικός. Ναι, αυτό. Γιατί πρέπει να σου τονίσω ότι είμαι και σκοπεύω να παραμείνω πιστή στο σύζυγό μου. Ούτε μία αντίρρηση. Φυσικά, βεβαίως, οπωσδήποτε. Πολύ καλά λοιπόν. Σε μια ώρα. Στην οδό Μιλάν 70. Αχ, Θεέ μου! Τι πάω να κάνω! Σε ποια αμαρτία πάω να υποκύψω. Όμως είναι η πρώτη φορά. Ναι! Το ξανακούσαμε αυτό. Ωραία, σε μια ώρα. Μην αργήσεις. Ο κύριος Ομπέν! Ο άντρας μου. Κάτσε το καρέ, πάμε για φλός. Τώρα μόλις επιλέγεται να κατέβω. Ναι. Κατέβα και έρχομαι. Εσύ πήγαινε. Θέλω να μείνω μόνος μου με τον γιατρό. Α, ναι, μπράβο. Μα... Όση ώρα περίμενα κάτω σκέφτηκα. Δεν ανεβαίνω πάνω να δω και εγώ τον γιατρό. Και ανέβηκα. Ξέρετε, έχω πρόβλημα.
Ματώνει η μύτη μου συνέχεια. Μήπως επειδή τυχώνετε παντού. Γεια! Τη μύτη σας. Τέλος πάντων. Πολύ απλό. Θα πάρετε το κλειδί της τραπεζαρίας και θα το βάλετε εκεί που ξέρετε. Το κλειδί της τραπεζαρίας. Μάλιστα. Πού? Στην οπή. Ποια οπή? Του στόματός σας. Και... Θα πάρετε μια λεκάνη και θα τη γεμίσετε νερό. Και θα βάλετε μέσα το κεφάλι σας για 1,5 ώρα. Επιτρέπεται να αναπνέω. Όσο θέλετε. Με το κλειδί μέσα στο στόμα και το κεφάλι μέσα στο νερό. Και σε 1,5 ώρα θα είστε εντελώς καλά. Δεν μ' αρέσει. Άλλη θεραπεία. Μα θα δείτε τη γλώσσα μου. Η δική μου είναι μεγαλύτερη. Η δική μου είναι πιο χοντρή και πιο μεγάλη. Η δική σας είναι λεπτή και μηδερή, μεσαίου μεγέθους. Μάλιστα, γιατρέ. Δεν είμαι ο γιατρός. Και ποιος είσαστε? Ο μπάτλερ του. Και γιατί δεν μου το είπες? Δεν με ρωτήσατε. Και τι κάνω και μιλάω εδώ μαζί σου? Τι με νοιάζει εμένα. Εσείς ξεκινήσατε τη συζήτηση. Και εγώ δεν είχα τίποτα καλύτερο να κάνω και τη συνέχισα. Και ποιος είναι αυτός που πήρε το πατώ μου? Είμαι έτοιμος. Φύγαμε. Ορίστε το συμβόλαιο. Ορίστε. Και το κλειδί. Φίλε μου, πώς να σε ευχαριστήσω. Ξέρεις, είσαι ο πρώτος που θα πει μετά τη μοντελίστ. Σου έχω πει ότι η μοντελίστ στην πραγματικότητα ήταν η μοντελίστ. Άσε αυτό τώρα. Μου τα λες μια άλλη φορά. Τώρα έχω το μυαλό μου αλλού. Σε λίγο ραντεβού με την... Θα σου τα πω μια άλλη φορά. Με συγχωρείτε, γιατρέ. Δεν είμαι ο γιατρός. Α, πελάτης ήταν κι αυτός. Α, να ο γιατρός. Να σας εξηγήσω. Τι να με εξηγήσετε. Συγγνώμη για το παλτό. Τι παλτό. Κουντάσα στον κύριο και το πέρασα για μπάτλερ σας. Το παλτό. Στο μπάτλερ. Τώρα που είπατε παλτό, θυμήθηκα. Εδώ πιο κάτω έμενε μια μοντελίστ. Δηλαδή μόλις με έκανα. Αν δεν έχεις πτώσει ένα συμβουλίο. Χάρηκα πολύ για την ορεινία, κύριε. Με περιμένει κάτω η γυναίκα μου. Όλοι διάδονται. Όλοι φεύγουν. Α, εδώ πάτε. Έτσι, άκου να σου πω μια καταπληκτική ιστορία. Έχω δουλειά στην Εδώ κουζίνα. κάτω έμενε μια μοντελίστ, την οποία την έχεις πτώσει ένα... Λοιπόν, Δηλαδή έσχος είναι, αλλά εμένα μου κάνει. Για αυτό που θέλω... Κι αυτό ειδικά... Τέλεια! Χαμότο, η κλειδαριά είναι σπασμένη. Γκαρσονέρα χωρίς κλειδαριά είναι κάστρο χωρίς πολεμίστρες. Είναι καράβι χωρίς κανόνια. Είναι... Θα το ακούσω πας είναι γι' αυτό. Συγγνώμη. Α, κούκλα είναι. Εσύ μανάρι μου δεν θα πεις κουβέντα πως θα δεις εδώ μέσα. Εγώ είμαι! Κούκλα μου, Σουζάν μου ήρθες. Η πόρτα δεν έχει κλειδαριά. Ας το πάνω. Θα βάλω προπετάσματα, παραπετάσματα, χειρόπατα, θα τα βάλω όλα. Αν έρθει κανένας, μια να δώσει και πήγε. Επικίνδυνα πράγματα. Γιατί επικίνδυνα, ποιος να έρθει, γιατί να έρθει. Έλα να κάτσουμε εδώ. Μην είσαι τόσο δίλη. Θα το ξεπεράσω. Ο άντρας μου λέει ότι ακόμα και οι πιο γενναίοι στρατιώτες τρέμουν όταν πάνε στη μάχη. Για πρώτη φορά. Με τέτοιο πράγμα, μπράβο του. Όχι, μπράβο του. Μα ποιο πόνο. Εμείς ήρθαμε εδώ σαν εκπρόσωποι της αγάπης, σαν πρέσβεις καλής θέλησης, σαν γιατροί χωρίς σύνορα, σαν ΜΚΟ. Γιατί δεν βγάζετε το τέλος. Δεν μπορώ να μείνω για πολύ. Ο Ανατόλ είναι κάτω και με περιμένει. Δεν μπορώ να αργήσω. Ο Ανατόλ. Ο άντρας μου, σου εξήγησα, μ' ακολουθεί παντού. Δηλαδή θέλεις να πεις ότι ξέρεις τι είσαι εδώ μαζί μου. Ναι,
κύριε. Δηλαδή, ξέρει. Τι ξέρει? Ξέρει ότι έχω πάει στο ράφι μου. Εσύ δεν μου είχες πει ότι κάποτε εδώ μέσα έμενε μια μαθίστρα. Έτσι μου ήρθε η έμπνευση. Για πρώτη φορά φοβερή αντίληψη. Μπράβο σου, γιατί είχα αρχίσει να τρέμω κι εγώ. Ξέρω, είναι πολύ κουραστικό να σε έρχεται συνέχεια πίσω μου. Αλλά αν το απαγόρευα, μπορεί να υποπτευόταν και να μην μάθαινε. Και δεν ήθελα να σε στήσω. Να με ξαναστήσεις, γλυκιά μου Σουζάν, γλυκιά μου Σουζάν, γλυκιά μου Σουζάν. Αυτό που το πες άλλο δεν έχει. Άλλο, τι άλλο, γλυκιά μου Σουζάν. 4 φορές. Πόσες φορές θα το πεις πια? 4, γλυκιά μου Σουζάν. Τροπή μου! Δεν έπρεπε να το τολμήσω αυτό. Τι είναι αυτά που λες? Αλλά είναι η πρώτη φορά που τολμάω κάτι τέτοιο. Μη μου πεις. Στορκίζομαι. Δεν χαίρεσαι που κατάφερα και ήρθα. Χαίρομαι, πώς, πετάω από τη χαρά μου. 250 φράγκα το μήνα και αυτό εδώ πέρα το Χαρινάπολο και με τον άλλο να περιμένει από κάτω. Τι λες? Τίποτα, σκέφτομαι φωναχτά κάτι δικά μου. Μα γιατί είσαι τόσο ψυχρός και απόμακρος? Μήπως δεν με θέλεις πια? Μήπως σου φαίνομαι πολύ αμαρτωλή? Κορίτσι μου, Σουζάν, τι είναι αυτά που λες? Αχ, Σουζάν, θα μπορούσα να μείνω γονατιστός μπροστά σου για όλη μου τη ζωή. Όλα λόγια είσαι. Και πράξεις. Μήπως θα μπορούσα. Όχι, δεν μπορείτε, τίποτα δεν μπορείτε. Ούτε να πείτε μπορείτε. Και ποιος εσύ που θα μου πεις? Ενώ δεν μπορείτε να πείτε όσο εύκολα μπορείτε να βγείτε. Αφού μπήκα, όποτε θέλω βγαίνω. Πάντως μπήκα. Βαρέθηκα και κάτω και σκέφτηκα να ανέβω. Καλοφύη σκέψη. Αλλά συνεχίστε, σαν να μην είμαι εγώ εδώ. Μια κουβέντα είναι και αυτό. Παρακαλώ συνεχίστε. Είδα όταν μπήκα ότι παίρνετε μέτρα στη γυναίκα. Όταν βγήκατε τι είδατε? Μου έπαιρνε... Όταν τι? Μου έπαιρνε με μέτρα για τη Μέση Ανατόλη μου. Α, ναι! Το θέλα λίγο πιο κοφτό στη μέση. Μεσούμα στους γοφούς και η μέση είναι 165 και το μάκρος όσο και το μανίκι και... Τι 165! Εμένα η μέση μου είναι 55 εδώ και 4 χρόνια. Κύριε μου, συχνάζεται σε τρίτης διαλογής ράφτες. Όταν ερχόστε σε εμάς πρωτοκλασσάτσο πρέπει να πολλαπλασιάζετε επί 3. Ακολουθούν και τη μέσα στις ίδιες πολλαπλασιαστικές στάσεις. Οι τιμές μας είναι αριθμητικώς αντίστοιχες της ποιότητός μας, κύριε. Αυτό δεν μας ξεχωρίζει από τις λαϊκές μοδίστρες. Και φυσικά δεν καταδεχόμαστε να κρατάμε μεζούρα. Εμείς μετράμε με τα χέρια. Τα χειροποίητα μέτρα υπήρχαν ανέκαθεν πολύ ακριβά. Καταπληκτικό. Μπράβο σας. Πού σας λένε κύριε? Είναι ο Κύριος, γιατί μου κόλλησε το λαιμό. Κολλήν λαιμός. Γνωστό όνομα. Ο πατέρας μου ήταν λαιμός και ο παππούς μου και ο θείος μου που είχε πουλιάδα την... Φυσικά. Γνωστό όνομα. Αλλά και η φυσιογνωμία σας. Μήπως σας έχω δει πουθενά? Δεν νομίζω. Εγώ πηγαίνω πολύ συχνά στο μουσείο και χαζεύω τις μουσες να δω τι φοράγανε τότε για να παίρνω ιδέες για τα φορέματά μου. Α, όχι, στο μουσείο δεν πάω ποτέ. Θυμήθηκα. Συναντηθήκαμε στον γιατρό της γυναίκας μου, τον κύριο Μουλινό. Ναι, εκεί συναντηθήκαμε. Εσείς, τον θεωρείτε καλό γιατρό? Εγώ ναι. Εμένα μου φαίνεται λίγο σκιτζής. Πώς τολμάτε μπροστά μου να τον αποκαλείτε! Τι σας νοιάζει εσάς? Εγώ συνδέομαι ψυχικώς με τους γιατρούς μου και δεν επιτρέπω. Σας συγχαίρω. Η ψυχική σύνδεση είναι το πάνω. Άλλωστε πλάκα έκανα. Θα έφυγα κι εγώ τη γυναίκα μου. Δεν σκιτζή. Τι θα γίνει με τη γυναίκα μου? Θα τα φτιάξετε? Ακόμα αποκλείεται! Δεν θα τις φτιάξετε τα φορέματα? Τότε γιατί έρχεται εδώ? Α, ναι. Τα φορέματα. Ένα πρωινό. Πολύ απλό. Και ένα βραδινό. Το βραδινό θα είναι πολύ sick. Δέρμα πάρθυρα το μπούστο και δέρμα λεοπάρδαλη στη φούστα και η ζώνη στορισμένη με ελεφαντόδοτο και το παντελόνι από βυζόν. Ποιο παντελόνι? Κάτω από τη φούστα φυσικά. Έτσι το βλέπετε, αλλά το βυζόν είναι τελευταία μόδα. Ειδικά κάτω από τις φούστες. Μήπως είναι λίγο κεντρικό τίσιμο? Κεντρικό. Τελευταία μόδα είναι. Είναι το African look. Εμπνευσμένο από την Αφρική. Την κεντρική Αφρική.
Γι' αυτό μπορεί να σου φαίνεται λιγάκι. Εκεί το δικό. Αχ, Αφρική. Σαφάρι, ζούγκλες, τίποτα μέσα στη νύχτα. Και όλα αυτά να τα δείχνεις με ένα φόρεμα. Είναι ένα κύριο Τυράν! Ποια κυρία, όχι δεν είναι εδώ. Ήρθα να τακτοποιήσω το λογαριασμό μου. Λογαριασμό. Ποιο λογαριασμό? Για το φόρεμα που μου όρωψε. Εννοείται την κυρία Τυράν τη μοντελίστ. Και εγώ νομίζω ότι λέγατε την κυρία Τυράν την καθαρίστρια. Ξέρετε, είναι πρώτος κατεύθυνση. Η κυρία Τυράν η μοντελίστ ξεκίνησε πολύ χαμηλά και. Μα τι λέω. Όχι, δεν εννοώ. Παραιτήθηκε. Ήταν βοηθός μου πολλά χρόνια. Βοηθός σας! Τότε να συνεννοηθώ με σας. Παρακαλώ, πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Μπορείτε. Θέλω να μου κάνετε μια καλύτερη τιμή στο φόρεμα που έραψα. Βέβαια, ρε, η κυρία Τυράν, δεν αξίζει και τόσα που ζητάει. Πόσα ζητάει? 340 φράγκα. Μια περιουσία. Κι ήταν ένα τόσο απλό φορεματάκι. Συμφωνώ, το θυμάμαι. Και πόσο θέλετε να κατέβουμε? Νομίζω πως 300 φράγκα είναι καλά. Α, σωστό. Λοιπόν, 340 μείω 300 μου χρωστάτε 40 φράγκα. Ευχαριστημένοι? Εγώ εννοούσα. Αφήστε το εννοούσατε εσείς. Εδώ είναι ένα όσο υψηλής γραφτικής. Εδώ τις δίνουμε τις πελάτες, τις εκδένουμε. Θέλουν πελάτες σας να ξανάρχονται. Με τέτοιες τιμές θα ξανάρθω σίγουρα. Επιβιαστείτε όμως, αφήστε το για την άλλη σεζόν που θα βγάλω την καινούργια μόδα. Χαίρετε κυρία μου. Λαμπατέρ. Σκέψου τι βγάζουν για να κάνουν τέτοιες εκπτώσεις. Να πηγαίνω κι εγώ. Σας εμπιστεύομαι τη γυναίκα μου. Να κάνετε ό,τι καλύτερο πρέπει το χέρι σας. Θέλω να την προσέξετε εδώ στους γοφούς και εδώ στο μπούστο. Θα δω, θα πάω μέτρα και θα δω. Χαίρετε κύριε. Επιτέλους έφυγε. Αχ, που μπλέξαμε έτσι. Τι θα κάνουμε? Εγώ ξέρω τι θα κάνω, θα εξαφανιστώ από εδώ μέσα το συντομότερο δυνατόν. Δεν γίνεται. Ο άντρας μου ξέρει πως είσαι ο ράφτης μου και μπορεί να γυρίσει. Και αν δεν σε βρει εδώ, μπορεί να τοποθετεί την αλήθεια. Και τότε... Τότε τι? Αχ, θα σε σκοτώσει με τα ίδια του τα χέρια. Γιατί χειρούργος είναι. Αστέρος. Τι θα κάνουμε? Τι γίνεται εδώ μέσα? Πώς μπαίνεις έτσι? Και εσύ γιατί καθώς να μπεις από την πόρτα? Γιατί κολόπεδο δεν έχει κλειδαριανά γιατί? Τι είπε αυτό που μου νίκιασες? Σε προειδοποίησα. Σου είπα ότι έπρεπε να έρθω από πρώτος να τακτοποιήσω λίγο. Ακούστηκε διαμέρισμα που να μην κλειδώνει στο πορτά του. Ξέφραγο αμπέλι, δηλαδή ο καθηλήθης ανοίγει και παίρνει. Εννοείς εμένα? Μην το παίρνεις μόνο προσωπικά. Μείνε ήσυχος. Θα ειδοποιήσω τον κλειδαρά. Εγώ έσπασα την πόρτα γιατί η μοντελίστ έφυγε χωρίς να μου παραδώσει τα χιλιά. Σου έχω πει ότι η μοντελίστ ήταν στην πραγματικότητα μοντίστρα, αλλά την είχες πτώσει. Όχι, δεν μου πει. Και ούτε θα μου πεις τώρα. Μα δεν βλέπεις ότι δεν είμαι μόνος μου. Ω! Κυρία μου, μέσα σιγά. Χίλια συγγνώμη. Αλλά δεν πειράζει. Μπορείτε να μείνετε να ακούσετε κι εσείς. Δεν λέω μυστικό. Λοιπόν, η μοντελίστ. Μου είπατε να περάσω όποτε νομίζω και σκέφτηκα Σκεφτήκατε? την επιδιόρθωση που είχαμε συμφωνήσει με την κυρία Τυράν. Να ξέρετε, αυτή είναι εδώ η μπλούζα, ξεχυλώνει εδώ στο λαιμό και θέλω... Όχι τώρα, κυρία μου. Τι όχι τώρα! Στο άλμα της βοηθούς σας ήτανε και απαιτώ! Δεν με νοιάζετε, απαιτήστε είναι εδώ. Αφήνω! Λοιπόν, φράγκο δεν θα πάρετε από μένα! Και ποιος σου ζήτησε λεφτά? Όχι, ενέστατε! Έτσι κάνεις τις καλές πελάτησες! Τώρα εδώ τι θα κάνουμε, δεν μπορείς να τον διώξεις. Έπαθα φοβερό σοκ. Όπως ξέρεις, ψάχνω εδώ και πολύ καιρό να βρω τη γυναίκα μου. Άστα τα τώρα. Μου τα λες μια άλλη φορά. Μήπως τώρα θα... Πρόσεξα! Κάποιος είπε ότι μια κυρία μας συνέβαινε εδώ πιο κάτω. Πάω στην πρώτη πόρτα και μου ανοίγει μια γυναίκα. Ψάχνω να βρω μια γυναίκα. Της λέω. Και εγώ τι είπε μου λέει. Χαμηλοπάρδαλη. Και μου κλείνει καθάμενα την πόρτα. Ωραία. Μήπως τώρα θα... Και τώρα τι είναι.
Ότι έμοιαζε με καμπλίο Παναγία. Να, πολιτικός! Ήρθα να δω το διαμέρισμά σας. Συγγνώμη, τον ήθελα ήδη. Και γιατί δεν μου το είπατε? Μπα, και ο Γαβριούλης μου εδώ. Και τι κάνεις εσύ εδώ? Απαιτώ να μάθω αμέσως τι κάνεις εσύ εδώ. Εγώ... Πώς θα έρθεις να απαντήσεις? Πρόσεξε κακομοίρη μου, γιατί έχω αρχίσει να υποπτεύομαι ότι... Όχι τι! Έχω έρθει για επαγγελματικούς λόγους να δω μια ασθενή. Μη μου πεις. Κύριε μου, μην είστε κι εσείς. Δεν είσαστε ασθενείς μου. Για σας κυρία μου δεν έχω καμία αμφιβολία. Όμως ο Γαβριός... Θα μπορούσα να μάθω ποια είστε εσείς, παρακαλώ. Είναι η κυρία Γκρεβίλ, η μητέρα της γυναίκας μου. Και από εδώ η κυρία Μπεν, η κυρία Σουζάν Μπεν. Και είπατε ότι σας παρακολουθεί ο γαμπρός μου. Ναι, με παρακολουθεί συνεχώς. Και τον άντρα μου τον παρακολουθεί. Α, δηλαδή σας παρακολουθεί ομαδικός. Και τι έχει ο σύζυγός σας. Δερματίτητα, φρικτή δερματίτητα και έξεμα και λιχίνες από την εγκυμοσύνη. Εγκυμοσύνη ο άντρας της. Όχι ο άντρας της, η γυναίκα του. Εγώ. Δηλαδή είσαστε μητέρα. Εγώ, όχι. Όχι αυτή, αυτός. Είναι μητέρα αυτός. Όχι, να καταλαβαίνετε πώς το εξηγήσω. Εκείνος τα φαντάστηκε όλα. Νόμιζε ότι ήταν έγκυος. Ο άντρας της νόμιζε ότι ήταν Η έγκυος. γυναίκα του. Και όταν συνειδητοποίησε ότι δεν είναι, έπαθε νευρική κρίση. Και να σου δερματίτητα, και να σου τα εξέματα, και να σου λιχίνες. Όλο σου λέει πια είναι μαθάει ολόκληρο. Όσο είναι φοβερό. Γι' αυτό σας παρακαλώ πολύ, αφήστε με να εξετάσω την κυρία. Μπορεί να έχει κολλήσει και εκείνη, ξέρετε. Το ίδιο κρεβάτι, οι ίδιες πετσέτες, το ίδιο ποτήρι. Ναι, φυσικά, φεύγω. Άμα πέρασε η κόρη μου να της πείτε ότι έφυγα. Μάλιστα, μητέρα. Σίγουρα μητέρα. Χαίρετε, μητέρα. Χαίρετε, κυρία. Έχετε πάρει άντρα σου. Έχει το άντρας της και γιατί έφυγε. Η γάρωστα είναι πολύ κορυφή υπερβολικά. Α, και τι κάνουμε τώρα. Θα πάντα σκύρω το δωμάτιο μαζί με την κυρία Μπεν. Δεν πρέπει να είστε καν στον ίδιο χώρο με αυτόν τον άνθρωπο. Κινδυνεύετε. Και αυτός. Αυτός δεν κινδυνεύεται και αυτός πολιτικός. Από άλλη αρρώστια. Μόνο μία πολιτική ερώτηση μπορείς να κολλήσεις, ξέρω ότι λέω γιατρός είμαι. Να φάτε εγώ εκεί. Όχι, εσύ να μην είσαι εδώ. Θα ρωτήσω που είναι ο κύριος Λεμός. Εγώ είμαι αυτός. Να τον απασχολήσει με κάτι και να του πεις δεν μπορώ να το δω αυτή τη στιγμή. Βρες κάτι. Οτιδήποτε. Ότι έχω σύσκεψη. Ναι, σύσκεψη. Σύσκεψη με την Βασίλισσα. Την Βασίλισσα της Γρυλανδίας. Σύσκεψη για την βασιλική αιστεία της. Τρελάθηκε. Ο γιατρός πρέπει να δει γιατρό. Εγώ είμαι πάλι. Πού είναι ο κύριος Λεμός? Δεν μπορεί να σας δεχτεί αυτή τη στιγμή. Γιατρέ μου Λινό, και εσείς εδώ. Μάλιστα. Και εγώ εδώ. Ο κύριος Λεμός ήταν ασχολημένος σας. Δεν περίμενα να σας βρω εδώ. Και πριν λίγο μου μίλησε ο κύριος Λεμός για σας. Είναι πολύ άρρωστος, Το παρατηρήσατε κι εσείς. Πολύ φοβάμαι ότι έχει παράσιτα στον εγκέφαλο. Και τι αγωγή του χορηγήσατε? Χρία τους! Το μόνο φάρμακο. Γιατρέ, μια που σας βρήκα εδώ, για να σας πω το δικό μου πρόβλημα. Και δεν το λέτε. Έχω κυκλοφορικό πρόβλημα, γιατρέ. Με το αίμα σας. Ναι, με το αίμα μου. Έχω συχνές συνορραγίες. Πολύ ενδιαφέρον. Τι σας είπαν οι αρμόδιοι? Με τον μόνο αρμόδιο που μίλησα ήταν με τον Πάτρε. Μου έλεγε κάτι τρελά πράγματα. Εγώ θα συνιστούσα μασάζ. Τα δοκίμασα, τίποτα. Ναι, αλλά ειδικά μασάζ. Παίρνετε ένα μασέρ, ψηλό, γεροδεμένο, τον βρίνετε, τον ξαπλώνετε, πέφτετε από πάνω του και τον μπρακώνετε. Μα τι είναι αυτά που λέτε? Στο μασάζ. Με όλη σας την μία. Εάν δεν επανέρχεται το κυκλοφορικό σας ούτε με αυτό, εγώ θα συνιστούσα μετάκριση αίματος. Όχι, όχι. Τα φοβάμαι αυτά. Θα δοκιμάσω με το μασέρ που μου είπατε. Γιατί εγώ το έκανα ανάποδα. Όταν με ξάπλυνε το μασέρ από πάνω μου και έπεφτε. Είναι και αυτό μια άποψη. Γιατί θέλετε το τέτοιο. Τέλος Από πάντων. πάνω ή από κάτω. Τέλος πάντων, άλλο θέμα τώρα. Πού είναι ο κύριος Λεμός? Σε απόλυτη συζήτηση. Με τη Βασίλισσα. Της Γρυλανδίας. Βασίλισσα, είπατε. Ναι, της Γρυλανδίας. Πολύ ωραία χώρα. Εκεί όλοι γρυλίζουν. Δηλαδή ράβει τη Βασίλισσα. Γι' αυτό άκουσα κάτι τη μέση φωτιά. Μόνο φωτιά. Ηφαίστειο. Αλλά δεν μπορεί να. Τι τώρα ξαβέρα στην άλλη. Αδύνατον. Έχω έρθει να φέρω μια πελάτησα. Κυρία Σεντανιδρές. Που είναι φίλη μου. Εκείνη επέμενε να έρθει στο ράφι της γυναίκας μου και εγώ προηγήθηκα για να μην πέσει πάνω στη γυναίκα μου. Να γιατί ήρθα. Να δω αν έφυγε. Κυρία που ήταν εδώ πριν από λίγο ήταν γυναίκα σας. Μάλιστα. Και την αθλήτη να κυκλοφορεί μόνη. Α, όχι. Εγώ τη συνοδεύω παντού. Αλλά περιμένω πάντα απ' έξω. Τώρα πείτε μου. Θα αρχίσει με τη Βασίλισσα ο κύριος Λεμός. Τις ξέρετε τώρα τις βασίλισσες. Άλλοτε κάνετε 3 λεπτά, άλλοτε 3 ώρες. Τι να σας πω. Εγώ βαρέθηκα, φεύγω. Δευτέρα. Εγώ να βγαίνω.
Εσείς γιατρέ νομίζετε... Μα φύγε. Είπα φεύγω! Τα σέν μου η ψιωτάτη. Δεν θα το λες κι εσύ. Με καλιωτάκι θέλω να πω. Α, ναι, δεν μπορώ να πω. Έχω ένα μεγαλείο πάνω μου. Και με ποιον έχω την τιμή να μιλώ, παρακαλώ. Ανατόλο Μπέμπε ξεχωτάτη. Έξοχα. Ο άντρας της κυρίας ο Μπέ, γλυκύτατη κυρία. Και γνώρισα πώς πάνε τα τερματικά σας. Τα πια μου. Τα τερματικά σας, τα εξάντα σας, οι λυκίνες σας. Πατάτε, πατάτε. Δεν καταλαβαίνω. Μα τέλος πάντων όλοι πολιτικοί σήμερα μου είχαν. Εγώ να πηγαίνω κυρία, χάρηκα. Τα σέν μου έχουν παρεστάτη. Πίσω στον δρόμο! Ποιο δρόμο? Ενώ κάνετε τόσο δρόμο για να ξανάρθετε. Ναι, να μάθω τη γυναίκα μου. Εδώ είναι. Έφυγε εδώ κι ώρες. Είπε πως όταν έρθετε να σας πω ότι θα πάει για πεντικιούρ. Τέλεια. Κύριε, πρέπει να σε εξομολογηθώ κάτι. Σε λίγο θα έρθει μια γνωστή μου κυρία. Και αυτή η κυρία δεν θα μας συναντηθεί με τη δική μου κυρία. Κυρία, όχι τόσο κυρία όπως η δική σας κυρία. Όχι, κατάλαβα. Όχι τίποτα σοβαρό, καταλαβαίνετε. Αλλά αν το μάθει η γυναίκα μου, θα γίνει παρεξηγήσεις. Και πού να τη εξηγώ ότι είναι κάτι τόσο αδό. Μπορεί να σας κάνει αντίπεινα, Αδύνατον. Αυτό αποκλείεται. Για να το λέτε εσείς. Εγώ κύριε Μόντριστρε, έχω πολύ λεπτά μπροστά. Σε όλη μου τη ζωή γνώρισα τις ωραιότερες γυναίκες και όλες παντρεμένες. Βιβλίο θα μπορούσα να γράψω, τόμους ολόκληρου. Λεξικό, εγκυκλοπαίδεια. Ναι, ναι, ξέρετε κάποτε τα είχαν παντρεμένοι. Ο άντρας της έρχονταν συνέχεια μαζί της. Την πηγαίνει από κάτω. Και εκείνη του έλεγε ότι πάει στον αστρολόγο της. Εγώ είμαι ο αστρολόγος της. Ερχότανε. Και έβλεπε τον ουρανό σποντήλι. Ακριβώς. Και ο ψήσιος από κάτω. Να μετράει τα άστρα. Ακριβώς. Λίγοι άντρες είναι τόσο μαλάκες. Βέβαια, η δικιά μου γυναίκα όμως ποτέ. Πρώτον διότι είναι ηθική και δεύτερον διότι ξέρει τι θα κάνει. Τι θα κάνετε? Μπαμ μπαμ! Δύο μόνο. Και αυτή και ο εραστής της θα γίνουν παρελθόν. Να ταιριάζω μόνο με την ιδέα. Εμένα ξέρετε, μου αρέσει μόνο το μέλλον. Ας αφήσουμε τη γυναίκα μου τώρα. Σας φέρνω καινούργια πελάτηση. Πελάτης, σε τι? Σε παλτά, φορέματα, μπλούζες, θέλει μόνο σε εσάς να λάβετε. Εγώ αυτή θα λάβω. Δεν έχω άλλη δουλειά να κάνω και η ιατρική μου. Ποια? Η ιατρική μου αποχή εννοώ, που μου χορήγησε ο γιατρός για τα μάτια μου. Τα μάτια σας. Ναι, ξέρετε, τώρα τελευταία θα κρίζουν, θολώνουν, το τι βελόνα δεν μπορώ να δω. Μήπως θα λέτε αυτά επειδή μεγαλοπιαστήκατε και ράβετε μόνο με στεμένες. Ούτε στεμένες ούτε διαστραμμένες. Ο καλός καλλιτέχνης όλα τα καταλαβαίνει. Ή είστε ράφτης ή δεν είσαστε. Αν δεν ήμουν ράφτης θα είχα πεθάνει. Από την πείνα εννοώ. Μήπως θα μπορούσαμε να ξανασυζητήσουμε το ενδεχόμενο της πιθανής επισκευής της μπλούζας μου. Όποτε έχετε χρόνο φυσικά. Φυσικά, βεβαίως, περάστε. Χαίρομαι που βελτιώθηκε η διάθεσή σας. Είδατε πως κατάντησα να του μιλάω, αλλά τους έχουμε ανάγκη τους ράφτες. Γιατρό και ράφτη, ποτέ μην τις προσβάλλεις. Σίγουρα! Λοιπόν, αυτή είναι εδώ η μπλούζα, ξεκυλώνει εδώ στο λαιμό. Νομίζω πως πρέπει να αλλάξουμε το γιακά. Να κάνουμε λαιμόκοψη. Ποιοι? Εσείς φυσικά! Έχω σήμερα απόψε μια επίσκεψη και πρέπει να βάλω την μπλούζα. Και πώς θα κάνω εγώ λαιμόκοψη? Εσείς είσαστε ο ράφτης, εσείς ξέρετε πώς θα την κάνετε. Ναι, εγώ είμαι ο ράφτης. Εγώ ξέρω. Θέλετε λαιμόκοψη? Λαιμόκοψη δεν θέλετε? Τι πάτε να κάνετε! Λαιμόκοψη! Εγώ ήρθα απλά να σας δείξω την μπλούζα. Μόνο, έχετε κάποιον βοηθό να έρθει να την πάρει. Όλα στο σπίτι, μένω στο ίδιο κτίριο. Ένα ενόρροπο πιο ψηλό. Χαίρετε κύριε. Ευχαριστώ για τη διευκρίνηση. Κάνετε πολύ εύκολα την ψυχραιμία σας, κύριε. Ξέρετε κάποιος που σας χρειάζεται. Κρύο τους. Κρύο τους! Ποιος το είπε? Ο Γαλλός μου Μουλινό.
Ομονιμό! Ναι. Ο γιατρός που μιλούσα μαζί του πριν από 10 λεπτά. Μιλούσατε μαζί του γιατί είσαστε άρρωστος! Επειδή μιλούσα μαζί του. Όχι. Μετά τι συνάντησα. Πάλι θα τρελαθώ. Α, εδώ είσαι! Γεια σου, γλυκιά μου. Όταν και η γυναίκα του είναι ακόμα εδώ. Να σου συστήσω τη φίλη μου. Τη Σέντα Νιγκρέζ. Σας έχω μιλήσει για αυτή. Χαίρετε, κύριε. Η κυρία Σέντα Νιγκρέζ είναι πελάτησα της δικής σας περιοχής, αγαπητέ μου. Είναι η πιο αριστοκρατική κυρία της περιοχής. Καλέ μου, η Φίφη, το σκυλάκι μας. Είναι δεμένη κάτω και είναι ανήσυχη. Θα την πας μια βόλτα. Φυσικά όχι. Τι είπες? Είπα φυσικά γιατί όχι, αγάπη. Μπόμπι μου! Ρόζα κούκλα μου. Μουα, μουα. Δεν περίμενα να σε ξαναδώ μετά από τόσα χρόνια. Ναι, σπούδασα ιατρική τότε. Πήρες το πτυχίο σου. Φυσικά, είμαι γιατρός τώρα, δεν μου φαίνεται. Τότε, γιατί ράπεις? Α, ναι, γιατί ράπω. Το χόμπι μου με ηρεμεί, με διασκεδάσει και το βρίσκω τρομερά ενδιαφέρον. Ξέρεις, η ρουτίνα του γιατρού, όλοι οι άρρωστοι, οι αρρώστες, ενώ το πιάνω τη βελόνα στο χέρι μου γίνομαι άλλος άνθρωπος. Μπράβο, Μπούμπι! Με φωνάζεις. Γιατί, είσαι στενή στο σπίτι? Όχι, αλλά δεν χρειάζεται να μου πιάσεις πούπης και πούπης είναι για τέρμα πούπης. Μα έτσι σε ήξερα εγώ. Δεν ήξερα το όνομά σου. Αλήθεια, πώς σε λένε? Είμαι ο γιατρός μου, ενώ ο λαιμός. Ανόητο όνομα. Συμφωνώ, αλλά αυτό είναι τι να κάνουμε. Αφού δεν είσαι πια ο Μπούμπης, δεν είμαι κι εγώ πια η Ρόζα. Είμαι η κυρία Σέντα Νιγκρέζ. Τακτοποιήθηκες τώρα. Ναι, πρώτα παντρεύτηκα. Έναν ηλίθιο. Φυσικά. Μετά τον άφησα. Για ένα στρατηγό. Στρατηγό! Πέταξες πολύ ψηλά, πουλάκι μου, τον βρήκες. Σε ένα πάρκο. Ο άντρας μου είχε πάει να πάρει τσιγάρα. Κάποιος άλλος μου είχε πει μια παρόμοια ιστορία, μόνο που ήταν κούρα και όχι τσιγάρα. Τι τόνικος είναι αυτός? Έχεις δώσει σπίτι. Ναι! Μια στο φωκάμιλο! Την παρήγγειλα και μου την έστειλαν από την Αφρική. Ξέρεις, μερικές φορές μαντάω μερικά φτερά και τα βάζω στα ρούχα που ράβω. Έχεις μαντάς φτερά. Ναι, αλλά ξαναβγάζει άλλα. Έτσι δεν ξεμένω ποτέ. Α, θέλω να τη δω. Όχι, αυτό δεν γίνεται. Τώρα τελευταία είχα πάρα πολλές παραγγελίες και την καταμάτησα την καημένη. Δεν ξέρεις, ντρέπεται τόσο που άμα δει ξένο αρχίζει και το τσιμπάει. Το καημένο το ζώο. Τώρα το ζώο. Τον άντρα σου τον ξαναείδες από τότε. Όχι, δόξα τω Θεώ. Του το έσκασα τότε που μ' άφησε μόνη μου στο πάρκο. Η τύχη και του λείψουν τα τσιγάρα. Και μετά άλλαξε όνομα. Έγινε κυρία Σέντα Νιγκρέζ. Και άρχισε καινούργια ζωή. Το πουλερικό σου κάνει πολύ φασαρία. Πάω μέσα να την ηρεμήσω. Και να την καλοπιάσεις, γιατί δεν θα σε αφήσει να τη μαδάς. Αυτό πάει πολύ! Αυτό πάει πάρα πολύ! Δεν είναι της ηλικιά. Τίποτα. Η ταμείας μου έχει πάθει νευρική μανιοκατάθλιψη με επιθετικές στάσεις. Μην της δίνεις σημασία. Σε παρακαλώ, Σουζάν, κορίτσι μου, μην πας γυρεύοντας για φασαρίες. Τώρα μας φέρνεις και τη φιλενάδα σου εδώ μέσα! Κυρία μου, δεν να περάσατε. Καλά, άφησα είμαι. Ήρθα να κάνω πρόβα. Πά και εσύ στο ίδιο παραμύθι! Τι λέει αυτή? Σουζάν, σε βεβαιώνω. Εσύ μην τολμήσεις να πεις κουβέντα! Μα για τόσο ηλίθια με περνάς! Άκου να σου πω εσένα. Αν σ' αρέσει να έχει φιλενάδα την ταμεία σου, είναι δικό σου θέμα. Όμως είναι γελίο να κάνετε τέτοιες σκηνές μπροστά σε πελάτησες. Τι ταμεία, τι λέει αυτή! Α, τίποτα, κάτι δικό της άσχετο. Εγώ είμαι κυρία και δεν επιτρέπω τέτοιες σκηνές μπροστά μου. Μη μου πείτε! Κυρία, μάλιστα. Αφού να, έχω έρθει εδώ με τον νόμιμο σύζυγό μου. Μη μου πείτε! Πολύ θα ήθελα να το δω! Θα τον δείτε σε λίγο. Έχει βγάλει το σκυλάκι μας να το χυστεί και όπου να είναι θα γυρίσει. Αχ, μην πας, θα να ακούσει σκάλα. Έρχεται. Έλα εδώ, Χρυσέ, μου άρχισες. Εξήγησε σε παρακαλώ στην κυρία ότι είσαι ο νόμιμος σύζυγός μου. Αγαπητή κυρία, η γυναίκα μου. Όλας μου! Αυτό δεν θα περάσει έτσι! Θα εκδικηθώ! Σουζάν, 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 φύγε εσύ από εδώ. Ωραία, σου τον διάλογο. Πώς τόλμησε να μου μιλήσει έτσι! Δεν αισθάνομαι καλά! Θα λιποθυμίσω! Λοιπόν, Σουζάν, Ρόζα, άσε τις υπερβολές. Είναι ακόμα εδώ η μητέρα μου! Θέλω να σε ξαναδώ
γυναίκα και πήγαινε την όπου θέλεις. Λοιπόν. Δεν το πιστεύω! Η γυναίκα μου! Ο άντρας μου! Καλώς. Όπως θέλετε, κύριε. Ποιος ήταν, Ετιέν. Μάλιστα, κύριε. Ποιος τύπωσε το κουδούνι, τι συμβαίνει. Α, τίποτα. Τι εννοείς τίποτα. Ένας ασθενής σας ήταν για μία μικροεπέμβαση. Χτυπάει την πόρτα, του ανοίγω, είναι μέσα ο γιατρός, μου λέει. Ναι, του απαντώ. Και έπειτα μου είπε ότι αισθάνεται καλύτερα και πως δεν έχει πια ανάγκη το γιατρό. Και Και έφυγε. ο ανόητος. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Πάντως, άλλη φορά το σε ρωτάω να μου απαντάς τίποτα, αλλά να μου εξηγήσεις τι συμβαίνει. Και να σας επιβαρύνω με περιτά, κύριε. Εγώ αποφασίζω ποια είναι και ποια δεν είναι περιτά. Πήγαινε μέσα τώρα. Βλέπω πως ο κύριος είναι κάπως ανήσυχος. Σας το είπα ότι ήταν ατόπιμα η λαθρέα αναχώρησή σας για το χορό της όπερας. Όποιος αποφασίζει τέτοια τολμήματα θα πρέπει να ξέρει και πως θα τα φέρει εις πέρας. Ο κύριος θα μπορούσε να μου είχε πει «Ετιέ, πηγαίνω στο χορό της όπερας» και εγώ θα είχα κάνει τα πρέποντα. Δηλαδή τι, Θα είχα κοιμηθεί στο κρεβάτι σας. στο κρεβάτι μου. Μάλιστα. Δεν συχαίνομαι και πολύ. Βέβαια θα είχα αλλάξει τα σεντόνια. Πάντως η κυρία σας δεν θα καταλάβαινε τίποτα. Πού είναι η γυναίκα μου, απορώ που πήγε. Την ίδια απορία έχει όλο το προσωπικό, κύριε. Στην κουζίνα μόνο γι' αυτό συζητάμε. Σε μία ώρα συμπληρώνεται ένα ολόκληρο 24ωρο από τότε που έφυγε. Κύριε, μην κάνετε έτσι. Για χατήρι μου, συγκρατηθείτε. Είναι πολύ ευαίσθητος εγώ, κύριε, και δεν σηκώνω τέτοιες συγκινήσεις. Σε λίγο να θα αρχίσω να κλαίω. Το κουδούνι, κάποιος είναι. Κανένας δεν ήρθε, κύριε. Πήρες κανένας αφού χτύπησε το κουδούνι. Κανένας δεν ήρθε, κύριε, διότι δεν έχω πάει ακόμα εγώ να ανοίξω την πόρτα. Όταν την ανοίξω θα δούμε ποιος ήρθε, σωστά. Μη φλιαρείς και πήγε ανοίξει την πόρτα. Και όπως είπαμε, δεν είμαι για κανένα στο σπίτι εκτός από τη γυναίκα μου. Για κανέναν απολύτως. Εκτός και αν έρθει ο Πάπας. Αλλά αυτός δεν χτυπάει στις πόρτες. Όχι, κύριε. Ο γιατρός απουσιάζει. Μα ο χειρουργός μου μήπως είναι εδώ. Και ο γιατρός πριν 2 λεπτά μου είπε πως δεν είναι εδώ. Νομίζω πως ο γιατρός γνωρίζει καλύτερα από τον θηρορό, εάν είναι εδώ ή δεν είναι. Καλά. Πες ότι ήρθε ο κύριος Σομπέρ. Μου είπε πως είναι εδώ μόνο για τον Πάπα και είναι ολοφάνερο πως δεν είστε ο Ποντίφιξ. Πες ότι θέλω να του μιλήσω. Είμαι ταραγμένος λόγω της γυναίκας μου. Και εκείνος δεν θέλει να σας μιλήσει διότι είναι ταραγμένος λόγω της δικής του γυναίκας. Απα, τι έγινε. Ακούστε, κύριε. Αυτά τα πράγματα αποτελούν προσωπικά μυστικά του οικοδεσπότη. Δεν αφορούν κανέναν άλλο παρά μόνο τον ίδιο τον οικοδεσπότη. Και τι χρειάζεται προσωπικό φυσικά. Όσο δε για μένα, είμαι η διακριτικότητα προσωποποιημένη. Τάπος! Αν με ρωτούσατε, αληθεύει ότι το υπηρετικό προσωπικό είναι ανάστατο. Ότι ο κύριος δεν γύρισε στο σπίτι του προχθές το βράδυ. Και ότι η γυναίκα του έγινε αφανή από εχθές το βράδυ. Και
Εγώ δεν γνωρίζω τίποτα. Θέλεις να πεις ότι η κυρία Μουλινό δεν γύρισε στη συζυγική στέγη χτες? Εγώ ούτε θέλω, ούτε λέω. Εσείς που το μάθετε. Τώρα μόλις μου το είπες. Εγώ αποκλείεται. Α, ώστε δεν γύρισε σπίτι. Το ίδιο και η δικιά μου γυναίκα. Και έχω να τη δω τα χθεσινά επεισόδια. Απίστευτο. Και η δική σας γυναίκα. Θα είναι πολιτικό. Για πώς θα συνεχιστεί αυτή η ιστορία, θα γυρίσει. Άρα στο γιατρό θα δω. Είναι η ώρα που χαιρετευτούμε τον γιατρό της. Μα σας είπα πως ο γιατρός δεν είναι εδώ ούτε για εσάς ούτε για τη σύζυγό σας. Μόνο για τη δική του σύζυγο είναι εδώ, η οποία δεν είναι εδώ. Συγγνώμη, κάποιος χτυπάει την πόρτα. Θα συμβούλευα τον κύριο να φύγει. Ήρθαν οι κυρίες. Ποιες κυρίες? Η κυρία Μολυνό και η μητέρα της. Η γυναίκα του γιατρού. Α, τον τυχεράκια. Αυτό μου γύρισε. Κυρία Μολυνό! Κυρία Μολυνό! Πήγαινε παιδί μου να του πεις ότι έχει έρθει η κυρία Γκρεβίλ. Μεγαλειοτάτη! Κυρία Γκρεβίλ! Ο ένας από τους δύο πολιτικούς! Θα του το πω και θα τρελαθεί από τη χαρά του. Αμφιβάλλω! Κυρία Γκρεβίλ! Μεγαλειοτάτη! Δηλαδή δεν είσαστε? Δεν είμαι τι! Βασίλισσα! Άνασα! Εστεμένη! Τι πλούχος! Δεν είστε η βασίλισσα της Γρυλανδίας που όλοι γρυλίζουν. Κυρία μου, Εκτός από εσάς φυσικά. Κυρία, βλέπω ότι περιμένει τον γιατρό. Επιτρέψτε μου να προσευχθώ. Κυρία! Ακούς εκεί, βασίλισσα της Γρυλανδίας. Θα πρέπει να προχώρησε πολύ η δερματιτιδά του. Αυτός έχει παραστήσεις. Και όπως είπαμε εσύ, καμία υποχώρηση, καμία ένδειξη αδυναμίας. Μην ανησυχείς, μαμά. Ιβόν, καθόμουν σαν να με λακάρει. Και εκεί να πας να ξανακάτσεις. Γιατί θα πας να Τι εννοείται? Μην νομίζεις ότι όλα τελείωσαν επειδή μας βλέπεις εδώ. Μα, Νόμιζες ότι όλα θα ξεχαστούν. Όλα θα τακτοποιηθούν από μόνα τους. Λοιπόν, όχι. Θα μου επιτρέψεις να σου πω ότι ως μητέρα γνωρίζω πολύ καλά τα καθήκοντά μου. Γι' αυτό έφερα πίσω την κόρη μου. δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Αγαπητή μου. Δεν έτσι όπως νομίζεις τα πράγματα. Η κόρη μου και εγώ συζητήσαμε το θέμα με κάθε λεπτομέρεια και καταλήξαμε σε μερικά πολύ χρήσιμα συμπεράσματα. Χαίρομαι που υπάρχει σύμπνοια μεταξύ μητέρας και κόρης. Καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι εσύ και η γυναίκα σου δεν έχετε πλέον κανένα κοινό σημείο. Α, εκεί καταλήξατε. Στην αρχή σκέφτηκα να της πω να έρθει να μείνει μαζί μου. Αλλά τελικά αποφάσισα να τη φέρω εδώ, να μείνει μαζί σου στο ίδιο σπίτι, μόνο για λόγους κοινωνικούς. Για να μην πει ο κόσμος ότι διέλυσε το γάμο της τόσο νωρίς. Καλό αυτό. Και φυσικά θα έρθω να μείνω κι εγώ μαζί της. Πού κολλάει αυτό? Θα είμαι η σύμβουλος και η προστάτης της. Ωραία, ήρθε και έκατσε μαρμελάδα. Εμείς θα ζούμε σε τελείως διαφορετικές πτέρυγες από σένα. Οι άντρες από εκεί, οι γυναίκες από εδώ. Και στο σαλόνι είναι αποφάσιστη. Το σαλόνι είναι το νόμο συναντήσεώς μας. Ναι, το ουδέτερο έδαφος για συνομιλίες. Θα επιβλέπω και θα επιστατώ τη ζωή σας εδώ μέχρι να αποκατασταθεί η αρμονία ή να επέλθει η οριστική ρήξη μεταξύ του ζεύγους. Μπράβο! Με έχετε τρελαθεί εντελώς! Γιατί πράγμα με κατηγορείτε, γιατί είμαι ένοχος! Ιβόν, μίλα, τι παράπονες από μένα! Μη απαντήσεις, Ιβόν, να την αφήσετε επιτέλους να μιλήσει! Ριψώρισαν τώρα τις φωνές σου σε μένα και με υποκρίνεις αθωότητα ψεύτικη. Έχεις την ανέδεια να ρωτάς τι παράπονα. Ανέδεια μόνο, θρασίτης! Σταματήστε, δεν μιλάω με εσάς! Παρακαλώ να απευθύνεσαι στη μητέρα μου με κοσμότερο τρόπο. Καλά, αυτό ξέχνα το! Λοιπόν, λέγε, τι παράπονες από μένα! Σε πιάνω μέσα σε ένα ραφτάδικο με μια γυναίκα στην αγκαλιά σου και έχεις την ανέδεια. Θρασίτητα! Να ρωτάς. Δεν την είχα πάει εγώ εκεί, κάποιος άλλος την είχε φέρει. Και όπως βρέθηκε στην αγκαλιά σου, κύριε, ο κάποιος άλλος σου την έβαλε. Γιατί δεν τη χαϊδεύεις εσύ? Αν πρόσεχες καλύτερα θα βλέπεις εσύ δεν. Έλαβες. Και μάλιστα της άρεσε. Αν μην πεις ότι διαπίστωσες και αυτό. Είχα στην κάθε μοντίστρα να τους λες ότι εγώ είμαι πελάτησά σου! Η γυναίκα που είδατε είναι η κυρία Μπεν. Γυναίκα του κύριου Μπεν. Και η άλλη. Τι άλλη, ποια μου γυναίκα είναι η άλλη! του κύριου Μπεν. Κύριε Μπεν, δείχα πως είναι αυτός ο κύριος ο Μπεν, η μουσουλμάνος. Το μπλέξαμε τώρα. Εσείς δεν κατέβεστε, δεν είναι δικό σας το θέμα. Δεν είναι δικό μου θέμα η ευτυχία της κόρης μου. Τότε τι είναι δικό μου θέμα! Γιατί χώνετε πάντα τη μύτη σας. Εσάς παντρεύτηκα στη γυναίκα μου θα δώσω εξηγήσεις. Και νομίζεις όταν την αφήσω εδώ μόνη της μαζί σου να της δώσεις εξηγήσεις, αυτό μόνο πάνω από το πτώμα μου! Αυτό ήθελα να ακούσω. Λοιπόν, θα με αφήσετε να μιλήσω μόνος μου με τη γυναίκα μου. Άστον, μαμά! Άστον να μου μιλήσει για να μην λέει ότι δεν τον ακούσαμε. Σας αφήσω από μόνος, πάει, σέξε! Όχι, μαμά. Καλά, αφού επιμένεις, φεύγω. Για να μην λέει αυτός ότι είμαι τρελή! Αλλά αν ταλαιπωρήσεις,
Άκουσε με για λίγο εγώ. Και ξέχνα την πλήση κεφάλου που σου έκανε η μητέρα σου. Πίστεψε με την αλήθεια σου λέω. Εκείνες οι δύο γυναίκες είναι του ΟΠΕΝ. Εγώ ούτε που τις ήξερα. Εμένα με φώναξε ηλικίος γιατρό. Είναι πολύ δύσκολη η περίπτωση της γενικής παθολογίας σε συνδυασμό φυσικά με την εξειδικευμένη φαρμακολογία. Για να σου εξηγήσω δεν θα καταλάβεις. Πήγα να μελετήσω την περίπτωση και ήταν πολύ σπάνια. Αλλά να, τώρα τελείωσα, θα ξαναπάω ποτέ. Και τότε που πήγες εσύ και μας είδες, έκανα το τελευταίο μου πείραμα. Που πέτυχε κι αυτό. Βλέπεις, δεν έχω λόγο να ξαναπάω. Πώς διαστρέφεις έτσι τα πράγματα! Τελειώσατε! Όχι, άμα τελειώσουμε θα σφωνάξουμε. Κοριτσάκι μου, μην πιστεύεις λέξη από όσα σου λέει! Τι μέσα. Λοιπόν, αγάπη μου, όλα όσα σου είπα είναι αλήθεια. Μα τι μπορεί να μπορούσα να σε πιστέψω! Μα πρέπει να με πιστέψεις. Τι ωραία που θα ήταν να σε έχω εμπιστοσύνη, αλλά μου λες συνέχεια ψέματα! Τι το λες. Η μαμά το λέει αυτό. Ας το λες, είναι αυτή την ευτυχία μας. Μπορείς να μου ορκιστείς ότι λες την αλήθεια. Μα γιατί αφού... Να μου ορκιστείς ότι λες την αλήθεια και εγώ θα πω στη μαμά ότι μου ορκίστηκες. Ορκίζομαι ότι λέω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Χάρηκα τώρα! Ανακοφίστηκα! Δηλαδή, δεν την ήξερες τη γυναίκα που βρήκες στην αγκαλιά σου. Αν με ξαναδείς μαζί της μπορείς να πιστέψεις ό,τι θέλεις. Με συγχωρείς τώρα. Όχι ακόμα. Πρώτα θα πω στη μαμά ότι μου ορκίστηκες και μετά θα σε συγχωρήσω. Καλά. Δώσ' μου τουλάχιστον ένα φυλάκι. Γι' αυτό δεν έχω απαγορευτικές οδηγίες. Ο ράφτης με τη γυναίκα του γιατρού. Άγγελε. Μήπως σκεφτείς ότι θα έρθεις κρυφά στο δωμάτιό μου κάθε βράδυ μέχρι να φτιάξουν τα πράγματα. Το υπόσχομαι. Ευχαρίστηση. Και ότι δεν θα ξαναλείψεις από το σπίτι ολόκληρο το βράδυ όπως έκανες προχθές. Στο υπόσχομαι, δεν θα έχεις κανένα παράπονο από μένα. Όμως, πρέπει να παραδεχτείς ότι ήσουν ένα κακός σύζυγος και ότι δεν αγαπούσες τη γυναίκα σου. Α, όχι, εσύ δεν αγαπάς το πρέπει τον άντρα σου. Τώρα μόλις μπήκα δεν άκουσα τι λέγατε. Εσύ σοπέ. Να σου στήσω την κυρία Μουλίνο. Ναι, ξέρω. Τη χεράκια. Άστατα, μην κάνεις να δω. Λοιπόν, εγώ κι άλλο σε θέλω. Τι έγινε με το φόρεμα της γυναίκας σου? Ποιο φόρεμα? Ένα τίποτα, ένα φόρεμα, ένα κάτι που φανά φτιάξει η γυναίκα του για να της φτιάξει υγεία. Ποια υγεία? Βρε παιδί μου, δεν ξέρεις για την ομοιοπαθητική. Η γυναίκα του είχε νεύρα και είπα να της φτιάξουν ένα φόρεμα με καλώδια. Τελευταία λέξη της επιστήμης. Καλά. Και θα βγει έξω η γυναίκα ντυμένη σαν χριστουγεννιά στο δέντρο. Χωρίς λαμπάκια, μόνο καλώδια. Απαγορεύονται τα λαμπάκια. Δεν μου πάει καλά εμένα πάλι. Αχ, μην ξαναρχίζεις. Μην βάζεις καλές ιδέες στο κεφαλάκι σου, αφού ξέρεις ότι σ' αγαπάω. Ξέρεις ότι είσαι για μένα το πολυτιμότερο πλάσμα στον κόσμο. Ο άντρας της. Ο γιατρός μου Λινό. Επαναλαμβάνω και επιμένω. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Υπέροχο ζευγάρι. Κύριε Ράφτη. Αχ, μην μπροστά σε τόσο κόσμο. Δεν μας νοιάζει ο κόσμος, αφού αγαπιόμαστε. Είμαι κι εγώ εδώ. Τώρα θα αρχίσει το σφάξιμο. Τι είπες? Είπα ότι θα μπορούσες τουλάχιστον να μου πεις γεια και μετά να συνεχίσεις. Λέω, γεια. Και συνεχίζω. Είπε γεια και κατάρισε. Γιατί σε λέει Ράφτη? Γιατί? Μια δικά του μαλακία θα είναι. Όλο κάτι τέτοια χοντρά αστεία λέει που δεν τα καταλαβαίνει κανένας. Έλα πάμε μέσα. Νομίζω ότι μας φωνάζει η μητέρα σου. Πάμε να δούμε τι μας θέλει. Θα το πούμε σε λίγο κύριε. Δεν σας νοιάζει, Τι να με νοιάζει. Άσε, τίποτα. Νομίζω ότι τους χαλάσαμε την ισχύα τους. Ναι, πολύ προοδευτικός σας. Είναι ωραίο σου κάτι. Ακούστε κύριε, δεν είμαι καθόλου συντηρητικός ή σεμνότικος. Αλλά νομίζω πως θα έπρεπε να προσέχετε περισσότερο τη γυναίκα σας. Ναι, έχει παιδί. Αλλά τώρα την ξαναβρήκα. Την ξαναβρήκατε Ναι, με έχει εγκαταλείψει. για το ράφτη. Όχι, για ένα στρατιωτικό. Την έψαχνα πολύ καιρό. Αλλά χθες που δεν την έψαχνα, τι σου είναι η τύχη, Την βρήκα να την κρατάει στην αγκαλιά του. Δεν είστε ποιος. Ο κύριος Λεμός. Ακριβώς. Πώς το ξέρετε. Δεν ήταν δύσκολο να το υποθέσω. Και αυτή ταράχτηκε τόσο πολύ που δεν ήξερε τι έκανε. Γι' αυτό και με χαστούκησε. Ένιωσα το χεράκι της στο μάγουλό μου. Πόσο είναι ευτυχισμένος. Δαρμένος και ευτυχισμένος. Τι ρομαντικό. Τα τακτοποίησα όλα. Ξεκαθάρισα τη θέση με την πεθερά. Συγγνώμη για πριν που μπήκες, αλλά είχα κάτι δικά μου στο μυαλό μου. Μη σε νοιάζει, όπως τη βρίσκει ο καθένα. Μπορώ να σας πω κάτι ιδιαιτέρως. Είπα ιδιαιτέρως. Θέλω να του πω κάτι προσωπικό.
Ακούστε κύριε. Σε λίγο με περιμένει κάποια γυναίκα μου. Και αφού έχω να τη δω από χθες, χαμώ το. Χαμώ το λέω κι εγώ. Αλλά πρέπει να δουλειά. Πρέπει να εφεύρω μια ιστορία για τη γλώσσα. Όσοι σας πρέπει να προδώσετε. Φυσικά, εσείς οι πρέπει να είναι γέννηθοι μεταξύ τους. Ωραία. Και τώρα θα σας ζητήσω μια μεγάλη χάρη. Θέλω να πείτε πως η γλώσσα ήταν δική σας στην Ελλάδα. Μπράβο, ωραία ιδέα. Α, όχι, αποκλείεται. Δεν καταλαβαίνετε. Ο μόνος που μπορεί να πει στη γυναίκα μου είστε εσείς. Αποκλείεται, αποκλείεται. Άμα το μάθει η κυρία Μουλινό, πάει, χάθηκα. Βρείτε κάποιον άλλον. Ποιον? Δεν ξέρω. Αυτό. Ναι. Αν το μάθει η κυρία Μουλινό, όμως μπορεί να το κάψει. Άμπα, άφηνε του καίγεται καρφί. Σωστά, θα τους κάνει κιλό. Και φαίνεται άνθρωπος που δεν έχει κουμπούς να μιλάω. Θα πάω να το ρωτήσω. Ο κύριος Ομπέν θέλει να σου πει κάτι. Κύριε, θα σας ρωτήσω. Εμένα. Ναι, θέλω να μου κάνετε μια τεράστια χάρη. Αν είναι για δανεικά, ξεχάστε το. Τέλος του μήνα και ξεδίκα στα αποκλείεται. Όχι, όχι, δεν πρόκειται για λεφτά. Σας ακούω. Έχω πρόβλημα με τη γυναίκα μου. Με έδειξε με την πλενάδα μου. Οι λαχείς πληρώνονται. Ναι, πληρώνονται. Ακούστε με όμως. Όπλα έχω τη γυναίκα μου. Την ξέρετε τη γυναίκα μου. Λοιπόν, το μόνο που θέλω από εσάς είναι να πείτε πως η κυρία Σάντα Νιγκρές είναι δική σας πλενάδα. Πώς σας ήρθε αυτή η ιδέα? Μου ήρθε. Είναι ανόητη ιδέα. Δηλαδή θα μου κάνετε αυτή τη χάρη. Φυσικά όχι. Μη λες όχι. Είναι πρόεδρος σε μεγάλη εταιρεία που μπορεί να νοικιάσει το ρημά του για γραφεία. Το ξανασέφερα. Έγινε. Δείτε μου. Είναι ωραία. Ποια? Α, ναι, κούκλα είναι. Και ζωηρή. Και παιχνιδιάρα. Επαρκώς. Θεοκόμενα, Πρώτο πράγμα. Η φωτογραφία της. Η κυρία Η Ομπέν. γυναίκα μου για να σας πει την αλήθεια. Κρύψτε με. Πού σου πρόλαβα. Καλημέρα, κυρία μου. Καλημέρα, Σουζάν. Και εσύ εδώ, ούτε να σε βλέπω, φεύγω αμέσως. Σουζάν, στορκίζομαι. Είμαι αθώος. Αυτά να τα πεις στο δικαστήριο, όχι σε μένα. Στο δικαστήριο. Έχεις τρελαθεί. Παρεξήγησες τα πράγματα. Άκουσέ με. Με είδες μια γυναίκα στα αγκαλιά μου. Ναι, το παραδέχομαι. Αλλά αυτή τη γυναίκα όχι αυτή την ήξερα. Δεν ανήκει σε μένα. Ανήκει στον κύριο από εδώ. Κύριε, μιλήστε στη γυναίκα με το κτήμα σας. ναι. Άκουσες όσα ναι. Αυτό ξέρει καλύτερα. Αυτά να τα πείτε κάπου αλλού, όχι σε μένα. Μην είσαστε τόσο σκληροί, κυρία μου. Κάποια στιγμή μπορεί να ζητήσετε κι εσείς την επίοικια κάποιου. Αγάπη μου, συγχώρεσέ με. Σου ορκίζομαι, λέω την αλήθεια. Παρεξήγησες τα πράγματα. Φωτογραφία τώρα, φωτογραφία. Η κυρία Πασιβέν. Νάτι, ήρθε. Μη χειρότερη φιλίνα του άντρα μου. Να σας συστήσω. Όχι, ξέχασα πρέπει πηγόντως να έρθει. Μα τι τον έπιασε. Αγαπητέ μου Μουλινό, να σου συστήσω. Ωραία, τι τους έπιασε. Ξέρω εγώ, αλλά στην συμπεριφορά τους γαϊδούρια μου φάνηκαν όλοι τους. Δεν δίνει σημασία. Κυρία μου, να σας συστήσω. Να μην μου συστήσετε τίποτα. Και στα ίδια, μου ρέθηκε και αυτή εδώ. Κατάλαβε λάθος. Α, ναι, το δες. Κυρία μου, να σας συστήσω. Πώς τολμάτε! Σου για σας, κύριε, θα πρέπει να ντρέπεστε. Να αρχίσει να μου τις πάνε αύριο όλοι τους. Θα σε ευθύσεις. Πρέπει να το κάνω όλη την ώρα. Και εσύ κάνεις τον πλάκα. Γιατί δεν τους εξηγείς ποια είμαι. Δεν προλαβαίνω. Φεύγουνε. Γιατί ήρθες εδώ, τρελάθηκες. Παρακαλώ, δεν τρελάθηκα καθόλου. Είμαι εδώ με τον νόμιμο σύζυγό μου. Τον ποιον? Με τον σύζυγό μου. Ονόματι Μπασινέ, που με ξαναβρήκε και χθες. Εννοείς αυτό το πασίνε. Τι λέτε εσύ δύο. Λέω αυτά που δεν πρέπει να πούμε γιατί δεν λέγονται. Ρώσα, σε κατέβω, μην κάνεις σκηνή. Είναι η γυναίκα μου εδώ, φύγε. Πόσο μου τις πάνε όλοι τους. Τι της είπατε στα αυτή. Τολμάς να φέρεις στο σπίτι μας αυτή τη μουδίστρα. Άρχισες ποια μοδίστρα. Αυτή! Εμένα εννοεί! Όχι, αυτή με εννοεί! Εμένα. Τώρα τα κάνετε σκατά όλοι σας. Η κυρία είναι σύζυγός μου. Εδώ και η δική μου σύζυγος. Και να ξέρετε όλοι ότι είναι η δική μου σύζυγος όταν επεκτείνεστε σε αυτήν. Γυναίκα μου. Ωραία, η μόνη και νόμιμη σύζυγός μου. Η προσφυλεστάτη. Η γυναίκα του αυτή. Η φωτογραφία γρήγορα την βιάζομαι. Ναι, αμέσως. Μην την κοιτάτε, δικιά μου είναι. Δώστε μου. Είναι στα νόητος. Επιμένω. Τι να μην τη δω. Τι μου πεις. Τι. Κοιτάω ομοιότητα. Αυτή η γυναίκα μοιάζει λίγο με τη σύζυγό μου, δεν νομίζετε. Όχι, όχι. Αποκλείεται. Για κοίτα κι εσύ.
Δεν είναι ίδια με τη γυναίκα. Πας καλά, πού μοιάζει. Άλλα ματιά εδώ, άλλο σαγόνι, ό,τι θέλεις λες. Αγάπη μου, δεν σου μοιάζει. Τι λες αγάπη μου, εγώ με κούκλα μπροστά σε αυτήν. Έχεις δίκιο, αγάπη μου. Μου λύγεις την αλήθεια. Μια ώρα που θα να σε πείσω. Αχ, Ανατολή, αγάπη μου, συγχώρεσέ με. Καλά, σε συγχωρώ. Και εσύ, θα με συγχωρήσεις. Μην κάνεις αυτονόητες ερωτήσεις, αγάπη μου. Εγώ θα μείνω εδώ για καλό και για κακό. Μήπως προκύψει τίποτα καινούριο αύριο. Αντρούλη μου. Αντρούλης της. Δεν καταλαβαίνω. Και ο γιατρός μου Μουλινό. Αυτός είναι ο γιατρός Μιλινό. Ηλίθεια. Μα δεν μπορώ να σε καθελάβες. Κοιτάξτε με. Ο θείος μου ήταν αυτής. Ο περίφημος Λαιμός. Δεν μπορεί να μου τον έχετε ακούσει. Ναι, κάτι μου θυμίζει το όνομα. Και όταν ο θείος μου πέθανε, μου άφησε κληρονομιά τον οίκο ραπτικής, υπό έναν όρο. Να τον διευθύνω εγώ ο ίδιος. Και γιατί το λέγατε από την αρχή. Δεν μπορούσα. Γιατί. Ερχόμουν την οικογένεια της γυναίκας του. Ήταν ενόρθος θείος μου.